ΑΕΚ, Παναθηναϊκός, ΠΑΟΚ. Ο Ολυμπιακός πώς το ξέφυγε? Είχε ακουστεί για κάποιο διάστημα κάποιο scenario ενδεχόμενης συνεργασίας, έφτασε από εδώ κοντά, υπήρχε. Houve uma altura, houve uma especulação, já uns anos atrás, eu tinha assinado pelo Sporting, foi no momento que eu tinha assinado pelo Sporting, em que na realidade houve alguns contactos mais informais do que formais, mas eu já tinha assinado pelo Sporting e portanto nessa altura não era possível. Είναι αλήθεια ότι υπήρχαν κάποιες από αυτές τις φημολογίες είχαν βάση, υπήρχαν κάποιες επαφές που είχαν γίνει σε ανεπίσημο βέβαια επίπεδο, ωστόσο εκείνη την περίοδο είχα ήδη υπογράψει με την ομάδα της Sporting, οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να θετήσω το λόγο μου και να μην πάω εκεί πέρα. Οπότε έμεινε σε αυτό το κομμάτι. Έχουν ακουστεί πολλά το τελευταίο διάστημα για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Επειδή εργάζεται χρόνια στη χώρα μας, έπεσε ποτέ στην αντίληψη του κάτι πονηρό, δηλαδή τον προσήγησε κάποιο με ενδεχομένως πονηρές διαθέσεις όλο αυτό το διάστημα που εργάζεται στη χώρα μας? Contactar comigo de certeza não, porque isso era impossível. Πρώτα απ' όλα, η επαφή μαζί μου αδύνατο, δεν υπάρχει. Era o primeiro caminho para eu chegar ali ao aeroporto e pegar um avião e ir para Portugal. Αν είχε γίνει κάτι τέτοιο, ίσως και να βρισκόμουν στο αεροδρόμιο τώρα κατευθείαν να φύγω από εδώ. Seguramente. É que eu tivesse visto, e que tivesse visto situações dessas de compra e venda de jogos, eu não vi. Agora, que ao longo destes campeonatos todos vi algumas coisas menos interessantes, vi também. Τώρα, όσον αφορά να δω κάτι ξεκάθαρο, δηλαδή το οποίο να έχω δηλαδή αποδεικτικά στοιχεία για το γεγονός ότι κάποιο παιχνίδι δεν παίχτηκε μόνο στον αγωνιστικό χώρο, δεν έχω. Αλλά σίγουρα όλα αυτά τα χρόνια τα οποία βρίσκομαι εδώ πέρα έχω δει κάποια πράγματα τα οποία μου έχουν κινήσει την περιέργεια. Eu tenho muita dificuldade em acreditar que há jogadores ou treinadores que possam, pelo menos jogadores ou treinadores que possam entrar nisso. Ωστόσο, αυτό που εμένα μου φαίνεται αρκετά περίεργο και δύσκολο να το κατανοήσω, και πραγματικά δεν μπορώ να πιστέψω ότι γίνει κάτι τέτοιο, είναι ότι υπάρχουν ποδοσφαιριστές και προπονητές οι οποίοι μπαίνουν, ας το πούμε έτσι, σε αυτό το τρυπάκι στο να συμμετάσχουν σε όλο αυτό το ζήτημα, το θέμα. Και καταλήγοντας, και επειδή θα βγούμε σε αυτή την περίοδο, θα θέλαμε να μας πει την ωραιότερη χριστουγεννιάτικη εμπειρία που έχει να θυμάται στη ζωή του. Mas o Natal é uma data muito importante para mim, porque o que celebramos no Natal é o nascimento de Cristo e isso é algo muito importante para mim. E portanto todos os natais, toda a celebração do nascimento de Cristo são muito importantes. Για μένα αυτή η περίοδος είναι πάρα πολύ ξεχωριστή, διότι γιορτάζουμε ουσιαστικά τη γέννηση του Ιησού, οπότε από τη στιγμή που είμαι πάρα πολύ θρήσκος, κάθε Χριστούγεννα έχουν ξεχωριστή σημασία για μένα και πραγματικά δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποια Χριστούγεννα περισσότερο από κάποια άλλα. Por isso, em cada noite de Natal, normalmente nós temos um bolo com uma vela e cantamos os parabéns a Cristo. Γι' αυτό και ουσιαστικά εμείς τουλάχιστον στην Πορτογαλία έτσι κάνουμε. Εκεί την παραμονή φτιάχνουμε ένα γλυκό, ξέρω εγώ, και χαιρόμαστε όλοι μαζί την γέννηση του Ιησού, τραγούδια και. Σας ευχαριστώ και τους δύο πάρα πολύ.